Η γνωστή συγγραφέας Άλκιστη Ρουπέν έχει ραντεβού με τον ψυχαναλυτή στις 11, άρα προλαβαίνει να περάσει από τον ανθοπόλη της για μια φιγουράτη και ευωδιαστή ανθοδέσμη. Θα την διαλέξει όπως ταιριάζει στην περίπτωση, με σοβαρά χρώματα και διακριτικό άρωμα. Ξέρει καλά γιατί πηγαίνει. Έχει προετοιμαστεί κατάλληλα, κράτησε μάλιστα και κάποιες σημειώσεις από φόβο μη χάσει τα λόγια της. Πήρε την απόφαση να τον επισκεφτεί, λιγάκι εν θερμό, μετά από ένα άκρο συγκινητικό μήνυμα που έλαβε στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο της. Της έγραφε ένας νεαρός με το όνομα ή το ψευδόνυμο Άδωνης. Επρόκειτο για ένα εξαιρετικά καλογραμμένο και γεμάτο συναίσθημα κείμενο που επηρέασε βαθιά την ευαίσθητη Ρουπέν. Ο Άδωνης της γράφει αυθόρμητα στον ενικό, της εξομολογείται την έντονη επίδραση που έχουν τα μυθιστορήματά της στην νεανική ψυχή του, τις έντονες ψυχολογικές ειδονές που του προσφέρουν τα βιβλία της. Της μιλάει για τα ταξίδια που κάνει διαβάζοντας μέσα σε παραμυθένιους κόσμους που στείνει εκείνη στα γραφτά της. Και η Άλκιστη Ρουπέν δεν μπορεί να μείνει αδιάφορη σε τέτοιες γλυκές και ενθαρρυντικές κουβέντες που μάλιστα προέρχονται από ένα τρυφερό και όμορφο νέο, όπως φαντάστηκε και ονειρεύτηκε τον Άδωνη. Σχεδόν παρά 10, κρατώντας την ανθοδέσμη, χτύπησε το κουδούνι. Της άνοιξε ο ίδιος ο ψυχαναλυτής που την οδήγησε στο σαλόνι αναμονής λέγοντάς της «Είναι λίγο νωρίς, θα είμαι στη διάθεσή σας σε 12 λεπτά». Μα τι λέει, καθόλου νωρίς δεν είναι. Ίσα-ίσα μάλλον άργησα. Μάλλον έχασα πολύτιμο χρόνο. Έπρεπε να έχω κάνει αυτό το βήμα εδώ και καιρό, πριν χρόνια ίσως, σκέφτεται η Άλκιστη που μοιάζει χαμένη μέσα στην γαλήνη του διαμερίσματος. Κοιτάζει γύρω της. Το δωμάτιο είναι ευρύχωρο και φωτεινό με ένα τεράστιο παράθυρο που φτάνει ως κάτω στο ξύλινο πάτωμα. Απέναντι από το παράθυρο η βιβλιοθήκη. «Εδώ είμαστε», μονολογεί η Ρουπέν και παίρνει να εξετάζει με περιέργεια και βιασύνη τα τακτοποιημένα βιβλία στα ράφια του απέραντου επίπλου. Το μάτι της έτρεχε στα γνωστά κλασικά έργα, ενώ πιο εκεί διάβασε διάφορους ψυχαναλυτικούς τίτλους που αγνοούσε. Είδε μυθιστορήματα, λευκώματα, κάποιες εκδόσεις με ιστορικά κείμενα και αρχαιολογικές μελέτες. Τότε, σε μια θέση που η ίδια θα χαρακτήριζε περίοπτη, βρήκε αυτό που έψαχνε, τα δικά της βιβλία. Στη σειρά, 5 βιβλία που θα μπορούσαν να συνοψίσουν όλο το συγγραφικό της έργο. Υπήρχε φυσικά και το πρώτο της, ίσως και το πιο επιτυχημένο, «Οι δύο εραστές», που όπως ξέρει έχει εξαντληθεί και που μάταια προσπαθεί να πείσει τον εκδότη της να ξανατυπώσει. Το κατεβάζει από το ράφι, το ξεφυλίζει, εισπνέει τη μυρωδιά του. Θαυμάσια μοσχοβολιά από καπνό τσιγάρο και αρσενικό άρωμα. «Ευωδιά άντρα», λέει μέσα της και ξαναπαίρνει μια βαθιά εισπνοή, χώνοντας τη μύτη της στις αγαπημένες σελίδες του πρωτότοκου παιδιού της. Πολλές χαρές της είχε δώσει αυτό το πρώτο βιβλίο. Αισθάνεται όμως πως τούτη η ευτυχία που της προσφέρει σήμερα είναι η μεγαλύτερη και η πολυτιμότερη. Τα 12 λεπτά πέρασαν σαν αστραπή. Ο ψυχαναλυτής άνοιξε και της έδειξε το γραφείο του. Κάθισε στην πολυθρόνα, μαγεμένη σαν να πετούσε σε σύννεφο. «Σας ακούω», λέει ο ψυχολόγος απέναντί της. Έχει μιλίχιο και σοβαρό ύφος που προδίδει κατανόηση. Τότε έγινε κάτι που η Άλκιστη Ρουπέν δεν θα μπορούσε να διανοηθεί ούτε στο πιο εφάνταστο μυθιστόρημά της. Ξέσπασε σε δυνατά τρανταχτά κλάματα που της ήταν αδύνατο να συγκρατήσει. Σκούπιζε με το αντίστροφο της παλάμης τα δάκρυα και εκείνα ξαναγέμιζαν το πρόσωπο ανεξέλεγκτα. Ρουφούσε τη μύτη της όσο γινόταν πιο διακριτικά, ενώ ένιωθε να βυθίζεται στην ντροπή. Αυτή η δυνατή γυναίκα με το κύρος και την επιτυχία, αυτή που δέχεται άπειρα κολακευτικά σχόλια από παντού, να σπάει έτσι ξαφνικά μπροστά σε έναν άγνωστο, μα τι της συμβαίνει? «Δεν ξέρω γιατί κλαίω, συγχωρήστε με». Ο αναλυτής, υπομονετικός, την κοιτάζει, μετά στρέφει το βλέμμα του αλλού, αφήνοντάς την να εκφραστεί, να κλάψει έστω. Ξέρει ποιαν έχει απέναντί του. Ξέρει, αλλά δεν θέλει να ξέρει.
Ήδη από το χθεσινό τηλεφωνημά της κατάλαβε πως η Ρουπέν, η συγγραφέας που τον είχε τόσες φορές συγκινήσει με τα βιβλία της, θα έπαιρνε σήμερα θέση απέναντί του. Και εκείνος αποφάσισε πως θα την ακούσει, ξεχνώντας εντελώς το όνομα, το έργο της και τις προσωπικές του συγκινήσεις. Τώρα πρέπει να ακούσει τα λόγια και τα κλάματά της. Τα βιβλία στο ράφι είναι για άλλη ώρα, για άλλη δουλειά, είναι για δική του χρήση και διαχείριση των συναισθημάτων του. Αυτή όμως η αντιστροφή τον αναστατώνει και εκείνον και τον κινητοποιεί. Ανακάθεται και περιμένει. «Δεν φαντάζεστε πόσο μόνη νιώθω», λέει η άλκιστη, σκουπίζοντας για πολλοστή φορά τα υγρά μάγουλα. «Δεν μου αρκούν πια τα λόγια και ο θαυμασμός των άλλων. Δεν αντέχω να ζω στερημένη ζωή και να μιλάω στα βιβλία μου για χαρές που φαντάζομαι. Βαρέθηκα να δίνω τους παράδεισους των λέξεων για να ζουν οι άλλοι στη μαγεία τους, ενώ εγώ ζω στην κόλαση της μοναξιάς, μιας απάνθρωπης πραγματικότητας. Ό,τι έγραψα ήταν αποτέλεσμα στέρησης, ήταν η ουτοπία μιας άλλης ζωής πνευματικής. Ήταν το ψέμα που βάφτιζα αλήθεια για να ζω, για να αναπνέω ελεύθερο αέρα, διότι με έπνιγε ο εγκλωβισμός των ατέλειωτων πρέπει που με καταδυναστεύουν. Γι' αυτό γράφω, κύριε ψυχαναλυτά μου, για να βγω από τη φυλακή της ύπαρξης, να ελευθερωθώ από τις αλυσίδες της ηθικής μου, για να αποφύγω τον αποκλεισμό από κάθε ανθρώπινη ευχαρίστηση, από κάθε μικροπρέπεια και ταπεινή ειδονή». Είχε πάρει φόρα και δεν μπορούσε να σταματήσει. Ο ψυχαναλυτής παρακολουθούσε με δυσκολία, προσπαθώντας να ξεχάσει το μεγαλείο των διηγήσεών της μέσα στα γραπτά της. Μόλις βρήκε ευκαιρία, ανάμεσα σε δυο αναστεναγμούς της, λέει «Καταλαβαίνω, κυρία Αλκμήνη». Τον κοιτάζει με δυο ολοστρόγγυλα διωγγωμένα από την έκπληξη μάτια. «Αλκμήνη», ψιλίζει άψυχα. Ο αναλυτής δεν απαντάει. Συνειδητοποιεί το λάθος του, αλλά μέσα του το ψυχαναλυτικό ένστικτο πανηγυρίζει. «Το πέτυχες, μεγάλε», λέει στον εαυτό του. «Πήρες απόσταση, κατάφερες το αδύνατον, μπράβο σου». Την κοιτάζει αμίλητος. «Άλκιστη εννοείται», τον διορθώνει εκείνη χαμηλόφωνα, ενώ τα μάτια της ξαναβουρκώνουν. «Δεν θυμάστε καν το όνομά μου πια». Στη φωνή της τώρα διακρίνεται ίχνος θυμού, ίσως και απελπισίας. Ψιθυρίζει «Τον μοναδικό άντρα που ερωτεύτηκα στη ζωή μου, τον έδιωξα με σκισμένη καρδιά. Όταν κάποτε πάνω στο κύμα του πάθους, μια στιγμή που κάναμε έρωτα, με αποκάλεσε με το όνομα μιας άλλης. Τσαλαπατήθηκε τόσο η αξιοπρέπειά μου που δεν άντεξα να τον ξαναγγίξω. Τότε τον χώρισα και έγραψα τους δύο εραστές. Όπου η πρωταγωνίστρια λέγεται Αλκμήνη», λέει ο ψυχαναλυτής αυθόρμητα δίχως να σκεφτεί, αλλά αμέσως νιώθει την απογοήτευση, διότι το λάθος του που πριν λίγο θεώρησε λαμπρή νίκη του υποσυνείδητου αποδεικνύεται τώρα ένα καθαρό φιάσκο με την ξαφνική ανάμνηση του ονόματος της ηρωίδας. Δηλαδή δεν είχε καταφέρει απολύτως καμιά απόσταση. Ήταν ολόκληρος βουτυγμένος στην πραγματικότητα της Ρουπέν. Από εκεί και μετά, τα λεπτά της συνεδρίας που απέμειναν ήταν μοναδικής αξίας. Οι δύο άνθρωποι, ψυχαναλυτής και συγγραφέας, ήταν πάτσι. Ο καθένας με τις σκέψεις και τα λάθη του, τους καημούς και τις απογοητεύσεις του για την ανέφικτη τελειότητα της ζωής. Η άλκιστη Ρουπέν ξαναβρήκε την αυτοκυριαρχία της, εκείνος έγινε πάλι ο καλοπροαίρετος ακροατής. Η συνεδρία τελείωσε, αποφάσισαν να συναντηθούν ξανά την επόμενη εβδομάδα. Σηκώνονται. Τότε η Ρουπέν βγάζει μια κραβή. «Η ενθοδέσμη! Αχ, παραλίγο να το ξεχνούσα, μα τι άμυαλη που είμαι! Πού την άφησα! Συγγνώμη!» λέει και ανοίγει φουριόζα την πόρτα τρέχοντας προς το σαλόνι. Το μπουκέτο περίμενε ευωδιαστό πλάι στα βιβλία. «Να σας πω γιατί ήρθα και είχα κρατήσει και σημειώσεις η ηλίθια», λέει με αυτοσαρκασμό. «Μου έγραψε που λέτε ένας δικός σας αναλυόμενος, ονόματι Άδωνης. Δεν ξέρω αν το έχετε αντιληφθεί, αλλά αυτός ο νεαρός κλέβει βιβλία από τη βιβλιοθήκη σας που όμως λέει τα ξαναφύνει στη θέση τους αφού τα διαβάσει. Χάρη σε εσάς λοιπόν ανακάλυψε τους δύο εραστές και ερωτεύτηκε το βιβλίο. Ίσως και μένα μέσα από αυτό», προσθέτει με φιλαρέσκεια. «Μου ζήτησε ευγενικά να του πω πού θα το βρει, έχει εξαντληθεί ξέρετε. Του απάντησα στο μήνυμα, αλλά θεώρησα καλό και πρέπον από μέρους μου να ευχαριστήσω και εσάς που δείχνετε τόση αγάπη στη δουλειά μου. Με συγκινείτε που με διαβάζετε. Εσείς
ένας ψυχαναλυτής. Και καθώς η άλκιστη έχει απλώσει το χέρι προσφέροντάς του την ανθοδέσμη, της λέει «Δεν νομίζετε πως θα ήταν πιο δίκαιο να την προσφέρετε στον Άδωνη?» Και της ανοίγει την εξώπορτα. «Σας περιμένω την Τρίτη. Γεια σας». «Την Τρίτη, ναι», απαντάει η άλκιστη Ρουπέν, που νιώθει πως ζει ένα μυθιστόρημα. Έχει ήδη σκεφτεί τον τίτλο του επόμενου βιβλίου της. Θα είναι «Η Ανθοδέσμη». Έχει κιόλας την αρχή και είναι σίγουρη πως θα γίνει επιτυχημένο.